Ήσετε. Ολαλά. Γιατί να μένεις στα λιγότερα όταν μπορείς να έχεις περισσότερα? Έλα και εσύ στην Κοσμοτέ. Γιατί με τα συμβόλαια Κοσμοτέ απεριόριστα έχεις και απεριόριστη επικοινωνία με όλη την Κοσμοτέ και δωρεάν χρόνο ομιλίας και SMS προς όλους και δωρεάν ίντερνετ από το κινητό. Μόνο από 15 ευρώ. Κοσμοτέ. Ο κόσμος μας εσύ. Θέλω διακοπές. Το μεγάλο δώρο του ελεύθερου τύπου. Αυτό το καλοκαίρι ανακαλύψτε την Ελλάδα και κερδίστε 10 μαγευτική προώρηση, 10 πολυτελή ξενοδοχεία και 2 γεύματα σε απίστευτη τιμή. Μεγάλη προσφορά για όλους χωρίς κλήρωση με σειρά προτεραιότητας. Από αυτή την Κυριακή κερδίζω με τον ελεύθερο τύπο. Ο τελάλης της Επανάστασης ήταν απλά ο πρώτος. Τον ακολούθησαν 500.000 άνθρωποι σε όλη την Ελλάδα. Δεν πέφτηκαν φύτσα, γεμάτη από κόσμο, κανένας δεν μπορεί να βοηθεί. Είναι η μεγαλύτερη ειρηνική διαδήλωση των τελευταίων χρόνων. Και αυτή την Κυριακή οι αγανακτισμένοι διαδηλώνουν ειρηνικά και το Ράδιο 9 δίνει ένταση στη φωνή του. Ένα παράδειγμα απλώς θα πω, είναι ελάχιστα φυσικά οι ελάχιστες περιπτώσεις καλών πρακτικών στη διαχείριση και επεξεργασία των απορριμμάτων που υπάρχουν στην Ελλάδα, σε αντίθεση με το εξωτερικό, για να καταλάβετε όμως πόσο με πολύ απλά μέσα μπορούμε να εξασφαλίσουμε και να εξοικονομήσουμε απίστευτα ποσά ενέργειας. Στην Ελευσίνα διανεμήθηκαν 500 ειδικοί κάδοι κομποστοποίησης και θα πούμε τι είναι αυτό, που κάνει δηλαδή τα σκουπίδια σου λίπασμα. Αυτό κάνεις, χωρίς να η φύση κάνει τη δουλειά, δεν κάνεις εσύ κάτι. Μόνο από 500 κάδους, οι τόνοι σκουπιδιών και αποβλήτων από 12.000 μειώθηκαν στους 9,5. 2.500 κιλά κάτω, 2.500 τόνοι κάτω, μόνο από 500 κάδους. Λοιπόν, κύριε Τάτσι, είστε στη τηλεφωνική μας γραμμή, ευχαριστούμε για την αναμονή. Καλημέρα σας. Καλημέρα. Ο κύριος Τάτσης, το είπαμε και πριν, είστε γεωπόνος, έχετε ο ίδιος το βιοπράσινο και την τοπιοδομή, κάνετε πιο πράσινη την πόλη μας, έστω και αν αυτό σημαίνει ότι είναι από ιδιώτες, πηγάζει, αλλά προωθείτε και προτάσεις όσον αφορά το πώς μπορούμε να υπάρξουμε τέλος πάντων σε αυτή την πόλη. Εσείς θα μας πείτε περισσότερα. Ωστόσο, ξεκινάτε το άρθρο σας ότι η Αθήνα είναι μια πόλη χωρίς πράσινο. Προφανώς είναι χωρίς πράσινο, μάλλον έχει το πράσινο πάρα πολύ μικρό, παρότι ο αρχικός σχεδιασμός της στο κέντρο της Αθήνας έχει ικανοποιητικό πράσινο. Στην πορεία η ανάπτυξη της πόλης έγινε με τέτοιο άναρχο τρόπο, ώστε οι δυτικές συνοικίες παραδείγματος χάρη έχουν ελάχιστο και τα προάστια της αστικής έχουν ελάχιστα πιο τα βόρεια προάστια. Το χρησιμοποιούν σαν κάλυψη εκεί.